αρπάξεις, να στιβάσεις την γη, να κάνεις μαλλί σου τον κόσμο να αγκαλιάζεις, σαν έρχεσαι, αρκέσαι τον κόσμο να φάεις, μα πάνε πίσω νηστικός, σαν ήρθες να πάει. Τέρισαν οι μέρες σου που ζεις στην γη και βασιλεύκεις, τη μια μωρόν στεσιός, στις τρεις γερνάς και φεύγεις. Με βασιλιάς κρατίζεσαι στην γη, με φτιακονίτης, σήμερον είσαι ζωντανός, αύριο μακαρίτης. Σαν έναν φύλλον του δέντρου που σέται όπως πρέπει, κι αν ξύπνα πέφτει πας στην γη και λίον σέπει. Έτσι κι εσέν των ιδιών εψεύτικη η ζωή σου. Έρχεσαι, φεύγεις, χάνεσαι κι ούτε στη γη πως ήσουν. Αιωνία της η μνήμη. Αιωνία της η μνήμη. Φωτογραφία Κιμήλιο. Ο γάμος της γιαγιάς μου. Στη φωτογραφία η γιαγιά ντυμένη με μακρύ άσπρο νηφικό, βέλος στα μαλλιά να κράτα την ορθοδέσια. Δίπλα της ο παππούς, με τη χωρίστρα στα αριστερά, μουστακούδι έτσι ο λίγο χιτλερικό, μαύρο μπουστούμι, γραβάτα, λουλούδι στο πέτσο, να κρατά το χέρι της γιαγιάς. Η γιαγιά έχει ένα βλέμμα ελαφρώς πανικοβλημένο. Ήταν 14 χρονών και ο παππούς στην ηλικία της μάνας της. Γιο, έλεγε μας η γιαγιά μου, με τον παππού σας μια ζωή, δεν είπαμε τίποτε μεταξύ μας. Επήρνα να του μιλήσουμε άμα δεν τρώμε. Την ώρα που τρώει ο κόσμος, εσύ τη χάνει. Ελάλη μου. Είμαστε στα χωράφια όλη μέρα. Και πήγαινα να του πω κάτι. Άμα δουλεύει το πλάσμα, μιλά. Έκοφηκε με πάλι. Τη νύχτα επέφταμε στο κρεβάτι. Και πριν του πω τίποτε, πάτε. Έλα να κοιμηθούμε και καλοί κουβέντες. Επέθανε και μια κουβέντα μεταξύ μας δεν καταφέραμε να κόψουμε. «1984. Τα γενέθλια». 1986. Σχολική γιορτή στη χοροδία του σχολείου. Έφυγουμε πια ήταν επέτειος, μάλλον εθνική, γιατί φορούσαμε νουλί και είναι στις μπλούζες με το «Δεν ξεχνώ». Θυμάστε τες? Τα τετράδια, τα μπλε, τα πλαστικά, με μια φωτογραφία με τα κατεχόμενα και που κάτω «Δεν ξεχνώ». Εγώ θυμούμαι τα καφέ τα αντίματα, με την Κύπρο μοιρασμένη και που κάτω πάλι «Δεν ξεχνώ». Το σπίτι μου που συνέφιασε ένα βρέξει. Εύκαλε ήλιο πάλι. Λεμπρός, πόσες μέρες είναι. Είμαι σταματημένη στα φώτα και περιμένω να αλλάξει πράσινο. Και παρακολουθώ έναν τύπο ο οποίος σκένει που το Las Vegas είναι καφέ. One kebab, the pizza. Yes, not the place, the pizza. You know, pizza bread. Yes. Οπότε ο τύπος το λέει με το τσιμάς. Τώρα το τηλέφωνο. Το χέρι στο σπακίνι, δεν τσακάμε, μη συνήθω στον κύριο. No, please.
Εσύ τι? Ο μεγάλος ελληνικός. Κινητό. Nokia. Λάπτοπ. Desktop. Αυτοκίνητο. BMW X3. Alternative. Κύπρια. Ελληνίδα. Ή Ευρωπαία.